Συνεχίζουμε με τα επόμενα βραβεία του διαγωνιστικού τμήματος, ξεκινώντας από το βραβείο Συμφιλίωσης και Ειρήνης Κύπρος 1974. Καλώ στο βήμα τον David Hans, μέλος της Κριτικής Επιτροπής, για να το απονείμει. Καλησπέρα σας. Το σκεπτικό βράβευσης για την αντιμετώπιση των προκλήσεων, των φόβων και των ελπίδων μιας βαθιάς κατακαιρματισμένης, εφόμουν την λέξη, κοινωνίας με τρόπο κατανόητο και θετικό, αναδεικνύοντας παράλληλα το σημαντικό ρόλο της γυναίκας στη δημιουργία διαπροσωπικών σχέσεων και στην οικοδόμηση των απαραίτητων ιστών για την επιθυμητή αποκατάσταση της ειρήνης. Το βραβείο Συμφίλιωση και Ειρήνη Κύπρος 1974 απομείνεται στην κυπριακή ταινία Drumroll, Overcoming της Πεσίρ Παραλίκ. We have a representative. Hi, congratulations. Thank you so much. Thank you. You want to say something? Yeah. Hi, I'm Demi. I am representing Bashir and Farouj, who did this film. And I just wanted to say a few things. That Overcoming was an attempt to create an oral history for a common past and break the mental barriers against our division, queerphobia, and anti-militarism of our island. And only connection and sharing our stories will bring us all together, and hopefully this island will be forever liberated. Thank you so much. Thank you.